Ναι, πιστεύω ότι δεν ξεκινήσαμε, δεν ήταν αυτός ο σκοπός μας. Αλλά όταν είδαμε ότι στα τελευταία παιχνίδια μπορούμε να το παίξουμε την τελευταία αγωνιστική, τα δώσαμε όλα και τους είχα πει ότι αν κάνουμε μετά το Πάτρε 5 νίκες συνεχόμενες, θα ανέβουμε. Και κάναμε και σήμερα και την Πέμπτη και ανεβήκαμε. Συγχαρητήρια στα παιδιά, συγχαρητήρια για όλη αυτή τη χρονιά, γιατί ήταν πολύ δύσκολη. Είμαστε όλοι 16 παίκτες. Και στον πάγκο σήμερα είχα και δύο τραυματίες, στους οποίους μπορούσα να τους βάλω. Δηλαδή, με 12-13 παίκτες πήγαινα κάθε παιχνίδι. Συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά μέχρι το τέλος που είσατε μαζί. Είναι πάρα πολύ συγκινητική. Ένα παιχνίδι πολύ δύσκολο. Παίζαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα που είχε διάρκεια και ήταν ο Αετός. Και θέλω από τη σειρά μου να δώσω συγχαρητήρια και στον Αετό Πατρών και για το αγωνιστικό, αλλά και ότι έγινε ένα παιχνίδι σε αθλητικά πλαίσια. Εμείς είχαμε ένα πολύ μικρό μπάτζετ από την αρχή. Ξεκινήσαμε με χαμηλούς τόνους και τα παιδιά μαζί με τον προπονητή και εμάς όλη η διοίκηση έφτασαν την ομάδα πάλι στην Α κατηγορία. Είναι ευτυχή συγκυρία γιατί του χρόνου θα παίζουμε στην Α κατηγορία στο δικό μας γήπεδο, στο γήπεδο του Αχιλλέα, το παλιό γήπεδο που έχει τόσες και τόσες δόξες. Συγχαρητήρια στα παιδιά, στον Αλέκο τον Ψαλτάκη και στους φιλάθλους μας που ήταν πάρα πολύ σήμερα. Θα ξαναμαζέψουμε πάλι τον κόσμο στο γήπεδο. Μάλλον αυτή η φανέλα έχει μέταλλο. Το έχουμε ξανακάνει αυτό πάλι μέσα στο λιμνοχώρι. Ήταν η χρονιά πολύ δύσκολη. Είναι διπλή ευχαρίστηση, δεν μας πίστευε κανένας. Όχι, δηλαδή, καλά λέγανε κάποια παραμονή, βέβαια. Εντάξει, αυτά είναι γελία πράγματα. Ότι με το ζόρι θα είμαστε στην πεντάδα. Εντάξει, ήρθαμε να παίξουμε ένα τελικό με την πλάτη στον τοίχο. Όλοι μας λέγανε πού πάτε, τι πάνε να κάνετε. Σφίξαμε τα δόντια, τα δώσαμε όλα και πήραμε αυτή τη μεγάλη νίκη. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Και την αφιερώνουμε σε όσους δεν μας πίστευαν. Το ποδόσφαιρο έτσι είναι. Αν έχεις ψυχή, πάντως θα πετυχαίνεις όλα. Τι να πω, παίξαμε μια χρονιά, 90 λεπτά. Μπερδεμένος είμαι. Ευτυχισμένος. Του χρόνου θα μας βρει στο καινούργιο μας γήπεδο, σε Α κατηγορία, εκεί που ανήκουμε. Κάναμε μια πολύ καλή πορεία όλοι μαζί, σαν ομάδα. Δείξαμε δύναμη, δείξαμε πάθος, δείξαμε φασιστικότητα. Καταφέραμε τέλος καλά, όλα καλά. Ίσως το καλύτερο καλοκαίρι θα κάνουμε για φέτος. Επιστροφή στο γήπεδό μας, επιστροφή στην Α κατηγορία. Δεν θέλουμε κάτι άλλο. Όλα καλά. Εντάξει, είμαι λίγο, νιώθω λίγο περίεργα. Γιατί εντάξει, φτιάχνουμε και το καινούριο γήπεδο και χρειαζόμασταν αυτήν την άνοδο. Να δείξουμε καλό πρόσωπο και να δείξουμε ότι είμαστε μια ομάδα που αξίζει πιο πολλά. Και είναι σίγουρα στην Α, στο Α τοπικό. Αυτό. Σημαίνει κάτι ότι το σκόρ του τέρματο είχε στον Ασία. Όχι. Οι συμπαίκτες μου πιάσαν καλή απόδοση. Και χάρη και στο Δεπούτη που μας είχε σώσει τα δύο προηγούμενα παιχνίδια, ήμασταν εδώ και έτυχε το βαλάγο. Συγχαρητήρια θέλω να πω στον Αετό, που ήταν μια πολύ καλή ομάδα και αυτή ίσως να άξιζε και αυτή την άνοδο. Μακάρι να την πάρει του χρόνου.